Καλώς ήρθατε στο House of Nerds. Σήμερα θα κάνουμε ένα playthrough Pavla Showcase του Pocket Landship. Ένα παιχνίδι για 1 έως 2 παίχτες, το οποίο θα βγει στο τέλος του μήνα στο Kickstarter. Δεν έχουμε ακόμα ακριβή ημερομηνία, έχουμε ακόμα στο περίπου. Το παιχνίδι αυτό είναι σχεδιασμένο από το Scott Allen Keys και θα γίνει publish από την World Forge Games. Αυτό που βλέπετε είναι ένα prototype, μια έκδοση που μας στείλαν απλά και μόνο για να το κάνουμε playthrough. Το original θα έχει περισσότερα πράγματα, περισσότερες κάρτες, μεγαλύτερα ζάρια, καλύτερη ποιότητα. Γενικά θα είναι καλύτερο, οπότε όταν βγει στο Kickstarter δείτε το. Πάμε όμως να δούμε το playthrough χωρίς πολλά. Για αρχή θα πρέπει να φτιάξουμε το tank μας. Έχουμε 3 set των 2 καρτών. Στην αρχή επιλέγουμε ποιο θα είναι το σκαρί μας, το MK3 ή το MK2. Για πρώτο παιχνίδι μας λένε οδηγίες να επιλέξουμε τις υπογραμμισμένες κάρτες για να είναι πιο εύκολο και στην εκμάθηση. Οπότε θα επιλέξουμε το HAL2. Επιλέγουμε ένα βασικό κανόνι, θα επιλέξουμε το MK3. Και θα επιλέξουμε και κάποιο εξάρτημα που θα συμπληρώνει το tank, είτε το πολυβόλο, είτε κάποια troops, κάποιες μονάδες. Εμείς θα επιλέξουμε το πολυβόλο. Να εξηγήσουμε λίγο για την ιστορία του παιχνιδιού, γιατί μπήκαμε λίγο κατευθείαν. Το παιχνίδι δραματίζεται σε μια εναλλακτική πραγματικότητα, στην οποία η Ευρώπη μένεται από έναν πόλεμο και έχουν αρχίσει και ακούγονται κάποιες φήμες για κάποια landships που κινούνται με ατμό και έχουν αρχίσει και κάνουν καταστροφές. Έτσι, όλες οι ευρωπαϊκές χώρες κάνανε μια συμμαχία, φτιάξαν τα δικά τους landships που κινούνται με πετρέλαιο, είναι πιο δυνατά, πιο αργά και πιο λίγα και προσπαθούν έτσι να κατατροπώσουν τον εχθρό. Εμείς μόλις φτιάξαμε το landship μας. Επίσης, θα πρέπει να επιλέξουμε κάποιον commander για το landship. Έχουμε 3, τον Vandermeulen, τον Hansen και τον Waldrum. Θα επιλέξω τον Vandermeulen γιατί μου αρέσει το όνομά του. Επίσης, παίρνουμε το advantage deck. 6 κάρτες, κανονικά θα είναι περισσότερες, το ανακατεύουμε και το βάζουμε στα δεξιά μας. Το advantage deck μας δίνει κάποια bonus, τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μόνο μια φορά στο παιχνίδι και τραβάμε μια κάρτα κάθε φορά που καταστρέφουμε 2 landship. Και τέλος θα πρέπει να φτιάξουμε το enemy deck, το οποίο θα αποτελείται από 9 κάρτες. Στο κουτί έχει 12, επίσης θα είναι περισσότερες, εμείς επιλέγουμε 9. Μας λέει το παιχνίδι ότι πρέπει να έχει 5 ή 6 landship και οι υπόλοιπες κάρτες να είναι από διάφορα άλλα, όπως minefields, infantry κτλ. Επίσης να πούμε κάπου εδώ το παιχνίδι θα έχει και campaign όταν βγει, εμείς για την ώρα θα κάνουμε ένα μεμονωμένο playthrough. Ας φτιάξουμε λοιπόν το enemy deck και ας ξεκινήσουμε. Φτιάξαμε το enemy deck, όπως βλέπετε είναι ένα πλέγμα 3x3, η μπροστινή πλευρά είναι οι εχθροί που έχουν εμφανιστεί και είναι οι άμεσοι αντίπαλοι μας. Αφού το αστήσαμε όλα αυτά θα πρέπει σε κάθε κάρτα και στις δικές μας και στους εχθρούς να βάλουμε ζάρια που να δείχνουν την αντοχή τους. Θα το κάνουμε αυτό αμέσως τώρα. Και ξεκινάμε το παιχνίδι. Στην αρχή ξεκινάει ο παίχτης, ο οποίος ρίχνει, εμείς δηλαδή, ο οποίος ρίχνει τα ζάρια του και ανάλογα τι φέρνει θα πρέπει να τα κατανείμει έτσι στις κάρτες και να κάνει το αντίστοιχο ability. Πάμε να δούμε τις επιλογές μας. Ξεκινάμε πολύ επιθετικά, θα χρησιμοποιήσουμε το εξάρι μας στο HAL, θα χρησιμοποιήσουμε το διάρρη μας στο Canon και το 5 στο Sponson και τώρα με όποια σειρά θέλουμε θα κάνουμε Resolve. Εμείς ξεκινάμε με τα Sponsons, το οποίο πεντάρι μπορεί να κάνει 2 damage σε ένα infantry ή 1 damage σε landship. Το θέμα είναι ότι με το πεντάρι στοχεύει τον δεξιά σου, οπότε ουσιαστικά κάνουμε 1 damage στο Badger Class landship και το δείχνουμε αυτό κατεβάζοντας το κόκκινο ζάρι. Εδώ πέρα στο Canon με 2 μπορούμε να κάνουμε 1 damage σε ένα οποιοδήποτε landship της πρώτης γραμμής. Θα επιλέξουμε αυτό που ήδη έχουμε ξεκινήσει να λαβώνουμε και να καταστρέφουμε. Και τέλος το εξάρι του HAL θα κάνει ένα damage σε infantry ή artillery. Εμείς έχουμε μόνο infantry εδώ πέρα, οπότε θα κάνουμε ένα damage εδώ. Και αυτό ήταν ο γύρος μας. Τώρα παίζουν οι εχθροί, οι οποίοι παρομοίως θα ρίξουν τα ζάρια, αλλά τώρα τα ζάρια τα βάζουμε με συγκεκριμένη σειρά, από το μικρότερο στο μεγαλύτερο αριστερά προς τα δεξιά και κάνεις με την ίδια σειρά τα actions. Ξεκινάμε λοιπόν τα infantry.
λένε, το διάρρη τους λέει deploy right, οπότε τι κάνουμε, αλλάζουμε τη θέση του infantry με το badger class και μετά όμως κάνουμε και το badger class το action του. Ας το δείξουμε. Αλλάζουμε και τα ζάρια. Έπαιξε το infantry, οπότε αυτό το παίρνουμε και ξεκινάμε πάλι από αριστερά. Το badger class με το τριάρι κάνει retreat and repair. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να οπισθοχωρήσει το badger class και θα κάνει και ένα repair, όμως είναι ήδη σε max αντοχή και δεν μπορεί να πάει παραπάνω. Και έρχεται μπροστά η κάρτα που ήταν πίσω και την εμφανίζουμε και είναι ένα medium artillery. Βάζουμε και το ζαράκι. Και τέλος έχουμε το εξάρι του badger class landship και είναι και α, ο οποίος κάνει πάλι retreat and repair. Αυτός έχει fine damage, δυστυχώς θα το κάνει repair τώρα, οπότε από 3 θα πάει στο 4. Το βρούμε πρώτα και εμφανίζεται το stag class landship. Και συνεχίζουμε το γύρο μας. 2, 4, 4, πάμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Έτσι και έτσι η ζαριά μας, θα βάλουμε το 1 τεσάρι στα sponson, θα βάλουμε το 2 στο cannon και το τεσάρι το άλλο στο hull. Και ξεκινάμε με το sponson, το οποίο τεσάρι θα κάνει στον κεντρικό αντίπαλο 2 damage άμα είναι infantry artillery και 1 άμα είναι landship. Εμείς είναι infantry, οπότε θα κάνει 2 damage και αυτό φεύγει. Πρώτος μας εχθρός λοιπόν καταστράφηκε και οι υπόλοιποι κατεβαίνουν. Και βγαίνει ένα bore class landship με 6 αντοχή, είναι αρκετά δυνατό. Μετά κάνουμε το cannon, το οποίο κάνει ένα damage σε οποιοδήποτε landship στην μπροστινή γραμμή. Εμείς θα επιλέξουμε το stag class landship, έχει λιγότερη αντοχή, οπότε θέλουμε να το κατατροπώσουμε όσο πιο γρήγορα γίνεται. Και τέλος το hull που με το εσάρι κάνει healing, ουσιαστικά επιδιόρθωση, αλλά δεν έχουμε ακόμα φάει κάποιο damage, οπότε μένει έτσι. Και τώρα παίζουν οι αντίπαλοι. Αντίπαλοι με 2-3-3. Πάμε να δούμε τι κάνουνε. Το medium artillery με 2 κάνει deploy right, οπότε θα κάνουμε αυτή εδώ πέρα την αλλαγούλα. Και αλλάζουμε και τα ζάρια. Αυτό φεύγει. Και κάνουμε τώρα το bore class landship που με 3 κάνει ένα damage στο hull, οπότε πάει από το 5 στο 4. Και τέλος το stag class κάνει με 3 ένα damage στο cannon, οπότε πάει από το 4 στο 3. Και συνεχίζουμε εμείς. 3, 6 και 6. Για να δούμε. Ok, θα βάλουμε το 3 στο sponson και τα 2 εξάρια στο hull και στο cannon. Το sponson με 3 θα κάνει επίθεση στον αριστερό εχθρό και θα κάνει ένα damage επειδή είναι landship. Άμα ήταν artillery ή infantry θα κάνει 2. Οπότε πάει από το 6 στο 5. Το hull θα κάνει με εξάρι ένα damage σε ένα infantry ή artillery. Εμείς έχουμε ένα artillery στο κέντρο, οπότε θα πάει από το 4 στο 3. Και τέλος το cannon με 6 θα κάνει repair είτε συν 2 στον εαυτό του είτε 1 σε οποιαδήποτε άλλη κάρτα μας. Εμείς θα επιλέξουμε να κάνουμε repair στο hull, να το πάμε από 4 στο 5 που είναι και το μέγιστο. Να σημειώσουμε κάπου εδώ ότι άμα χάσουμε είτε το hull είτε το cannon χάνουμε κατευθείαν το παιχνίδι, ενώ άμα χάσουμε το sponson συνεχίζουμε με μια κάρτα λιγότερη, οπότε και θα ρίχνουμε και ένα ζάρι λιγότερο. Ο γύρος μας τελείωσε, παίζουν τώρα οι εχθροί. Ήταν 1, 2 και 5, το γύρισα κατά λάθος με το χέρι μου. Το bore class με άσο κάνει ένα damage στο cannon, το οποίο πάει στα 2, επικίνδυνο σημείο για το cannon. Το artillery με 2 κάνει ένα deploy right, οπότε αλλάζουμε. Και αυτό ήταν στο 5. Αυτό ήταν στο 4, μάλλον έκανα λάθος. Και αλλάζουμε και τα ζάρια.
Και τέλος το Stag με πεντάρι κάνει ένα damage στο Cannon, το οποίο πλέον έχει φτάσει σε ένα hit point, είναι σε πολύ κρίσιμο σημείο, πρέπει να το κάνουμε heal οπωσδήποτε, για να δούμε αν θα μας βοηθήσουν τα ζάρια. 1, 3 και 4. Θα βάλουμε το 4 στο Hull, το 1 στο Cannon και το 3 στο Sponson. Το 4 του Hull θα κάνει συν 1 στο Cannon, είναι το μοναδικό heal που μπορούμε να κάνουμε. Το 1 στο Cannon θα μπορεί να κάνει ένα damage σε οποιοδήποτε launch της πρώτης γραμμής, εμείς θα επιλέξουμε το κεντρικό. Και με το 3 του Sponson θα κάνουμε damage στον αριστερό εχθρό και θα του κάνουμε ένα damage επειδή είναι landship. Και τώρα παίζουν οι εχθροί. Το Boar με άσο θα κάνει ένα damage στο Cannon, το οποίο πανέρχεται στο 1 hit point. Το 2 θα κάνει ένα damage στο Hull, το οποίο πάει στα 4. Και το Artillery με 5 μας λέει ότι κάνει 2 damage στο Hull άμα υπάρχει infantry στην πρώτη γραμμή. Ευτυχώς δεν υπάρχει, οπότε κάνει μόνο ένα damage. Και πάμε στο 3. Γενικά μας βαράνε αλίπητα οι εχθροί, για να δούμε αν θα μπορέσουμε να κάνουμε κάτι. 2, 4, 4 πάλι. Θα προσπαθήσουμε να επιδιορθώσουμε ό,τι περισσότερο μπορούμε, οπότε θα βάλουμε 4 εδώ, 2 και 4. Το 4 του Hull και το 2 του Sponson θα δώσουν συν 1 στο Cannon, το οποίο θα πάει 3. Μπας και το γλιτώσουμε. Και το Cannon με 4 θα κάνει ένα damage σε οποιοδήποτε εχθρό, το οποίο θα είναι το Artillery που θα πάμε από το 3 στο 2. Οι εχθροί 2, 4 και 6. Ξεκινάει το Boar Class που με 2 μας λέει ότι θα πρέπει να ρίξουμε ένα λιγότερο ζάρι στον επόμενο γύρο. Πολύ κακό αυτό. Θα πρέπει να το θυμόμαστε. Το Stag Class με 4 θα κάνει ένα damage στο Sponson ή στα Shock Troops. Εμείς έχουμε Sponson, οπότε πάει από το 4 στο 3. Και το Artillery με 6 κάνει ό,τι και πριν, δηλαδή ευτυχώς που δεν έχουμε infantry στις πρώτες γραμμές, θα μας κάνει ένα damage στο Hull, να πάει από το 3 στο 2. Και παίζουμε, ρίχνουμε μόνο 2 ζάρια, 3 και 6, να δούμε τι θα ενεργοποιήσουμε τώρα. Οι επιλογές μας δεν είναι πάρα πολλές, θα βάλουμε το 6 στο Cannon και το 3 στο Sponson. Με το 6 θα κάνουμε ένα repair στο Hull, να το γλιτώσουμε λίγο, να το ανεβάσουμε λίγο σε αντοχή. Και με το 3 θα κάνουμε επίθεση στον αριστερό εχθρό, είναι landship, οπότε θα φάει ένα damage, να πάει στο 3. Άσος και 4. Το Boar με άσο χτυπάει το κανόνι για 1. Το Stag με άσο ευτυχώς αστοχή και το Artillery με 4 κάνει ένα damage στα Sponson. Είμαστε παντού critical, θα μπορούσα να πω. Για να δούμε. Με 2, 5 και 6 θα βάλουμε το 6 στο Cannon, το 5 στο Sponson και το 2 στο Landship. Ξεκινάμε με το Sponson που με 5 θα κάνει επίθεση στον δεξί εχθρό. Θα του κάνει 2 damage επειδή είναι Artillery, οπότε θα καταστραφεί. Και θα κατέβει το Badger Class. Έχουμε πλέον 3 Landship μπροστά μας. Το Cannon με 6 θα επιδιορθώσει τον εαυτό του για να πάει από 2 σε 4, επειδή επιδιορθώνει τον εαυτό του κάνει συν 2. Και το Hull με 2 δεν θα το κάνουμε κάτι, δυστυχώς δεν έχουμε κάτι να το κάνουμε, οπότε παίζουν οι εχθροί. 2, 6 και 6. Ξεκινάει το Boar Class, το οποίο μας λέει ότι θα ρίξουμε ένα λιγότερο ζάρι, πολύ κακό αυτό, θα πρέπει να το διώξουμε γρήγορα αυτό το Landship. Το Stag με 6 κάνει miss ευτυχώς και το Badger με 6 κάνει retreat and repair, οπότε θα πάει πίσω. Βλέπουμε θα κάνει και ένα repair, να πάει πάλι σε πλήρη health και θα γυρίσουμε την τελευταία κάρτα που είναι Tank Traps. Το Tank Traps όπως βλέπετε δεν μπορεί να το στοχεύσουμε και αυτό φαίνεται από το σύμβολο που έχει κάτω δεξιά. Παρ' όλα αυτά κάθε φορά που κάνει ένα action θα μειώνουμε το ζάρι κατά 1
και όταν πάει να μηδενίσει θα φύγει και η κάρτα. 3, 5 και 6, να δούμε αν θα μας βοηθήσει καθόλου αυτό. Δεν έχουμε πάρα πολλές επιλογές. Θα βάλουμε το 6 στο Canon, θα βάλουμε το 3 στο Sponson και το 5 στο HAL. Ξεκινάμε με το Canon που με 6 θα δώσει ένα health στο HAL. Πάει στο 4. Μετά τα Sponson που με 3 θα κάνουν επίθεση στον αριστερό εχθρό και θα του κάνουν ένα damage επειδή είναι Landship, οπότε θα πάει στο 2. Και τέλος το HAL που με 5 μας επιτρέπει να ρίξουμε ένα ζάρι παραπάνω στον επόμενο γύρο και να επιλέξουμε ποια 3 θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε. Ελπίζω να μας βοηθήσει. Και παίζουν οι εχθροί. 3 πεντάρια. Για να δούμε τι γίνεται. Το Borglass δυστυχώς κάνει retreat and repair, οπότε πάει πίσω και παίρνει ένα health. Το Stag μας κάνει ένα damage στο Canon. Και το Tank Traps 2 damage στο HAL, μας πέτυχε καλά δηλαδή δυστυχώς. Φτάνουμε στο 2. Το καλό είναι ότι πλέον τα Tank Traps φεύγουν. Και κατεβαίνει το Budget Class. Εμείς τώρα έχουμε ρίχνουμε ένα ζάρι παραπάνω. Άσο, 4 και 6, αλλά για να δούμε ποια θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε. Μέτρια τα ζάρια μας, θα βάλουμε 4 άσο και 6. Με 4 το HAL θα πάρει συν 2 health, να πάμε στο 4. Με άσο θα μπορούμε να κάνουμε ένα damage σε οποιοδήποτε frontline landship. Θα επιλέξουμε το Stag, μπας και καταφέρουμε και να το ξεπαστρέψουμε. Και με 6 τα Sponson θα πάρουν συν 1, να πάνε στο 3. Άσο 2, μικρά νούμερα, ελπίζω να βοηθήσουν και λίγο. Λοιπόν, το Badger με άσο χτυπάει το κανόνι για 1. Το Stag με 2, με άσο και αυτό, με συγχωρείτε, αστοχή. Και το Badger το α με 2 και αυτό αστοχή, ευτυχώς είχαμε 2 αστοχίες, οπότε συνεχίζουμε. 2, 3, 3. Θα βάλουμε το 2 στο HAL και τα τριάρια στο Canon και στο Sponson. Το Canon με 3 θα κάνει ένα damage σε ένα οποιοδήποτε frontline unit, οπότε αυτό θα πάει από 2 στο 1. Με το 2 του HAL θα αλλάξουμε ένα ζάρι κατά 1 είτε πάνω είτε κάτω. Θα επιλέξουμε να κάνουμε το 3-4 για το Sponson, γιατί έτσι θα κάνει επίθεση στο center και θα καταστρέψει το landship. Είναι το πρώτο landship που καταστρέφουμε, οπότε βάζουμε το ζαράκι του δίπλα στο advantage deck. Άμα καταστρέψουμε άλλο ένα θα τραβήξουμε την πρώτη κάρτα και ελπίζω... θα τραβήξουμε τις δύο κάρτες και θα επιλέξουμε τη μία. Ελπίζω να μας βοηθήσει αυτό. Και κατεβαίνει και ο εχθρός που είναι infantry. Τρία, 4 για τους εχθρούς. Το Badger με 3 κάνει retreat and repair, δυστυχώς. Ευτυχώς βασικά δεν έχει να κάνει repair, οπότε εντάξει, δεν μας ενόχλησε πάρα πολύ. Το infantry με 4 κάνει ένα damage στο HAL και στο Sponson, ok. Οπότε το HAL πάει στο 3 και τα Sponson πάνε στα 2. Και το Badger με 4 κάνει ένα damage στο Canon. Χτυπήθηκαν όλα μας τα εξαρτήματα, να το πω έτσι. Πάμε να δούμε εμείς τώρα πώς θα παίξουμε. 2, 6 και 6. Κάτι που δεν κάναμε σωστά και το εντόπισα μόλις τώρα είναι ότι κάθε φορά που αδειάζει μία θέση στην δεύτερη γραμμή και δεν υπάρχει άλλη, θα πρέπει μια κάρτα από την τρίτη να την αναπληρώσει, οπότε αυτή η κάρτα θα έρθει εδώ. Η αλήθεια είναι ότι δεν θυμάμαι ποια θέση άδειασε πρώτη, οπότε το βάζω εδώ πέρα, τώρα δεν πειράζει, θα έχει μεγάλη σημασία στο παιχνίδι. Και ξεκινάμε να δούμε τα αξιών μας.
Ωραία, έχουμε κάποιες επιλογές. Θα βάλουμε το 6 στο HAL, το 6 στο Canon και το 2 στο Sponson. Το Sponson και το Canon με τα νούμερα που έχουν παίρνουν συν 2 και τα 2. Οπότε το Sponson πάει στο 4 και το Canon πάει στο 3. Ενώ το HAL με 6 θα κάνει ένα damage σε Infantry, σε Artillery. Εμείς θα διαλέξουμε το Infantry, δεν έχουμε και άλλη επιλογή βασικά. Για να πάει στο 2. Και παίζουν οι εχθροί. 3, 5 και 6. Με 3 το Ball Class κάνει ένα damage στο HAL, το οποίο θα κατέβει στο 2. Το Infantry με 5 θα κάνει Retreat and Repair, οπότε θα πάει πίσω και θα αναιρέσει το damage που του κάναμε και θα έρθει μπροστά. Και βγαίνει ένα Mink Class Landship με αντοχή 4. Και τέλος το Badger Class με 6 κάνει Retreat and Repair. Σε αυτή την περίπτωση που δεν υπάρχει κάποιος πίσω από το enemy unit, αντί για Retreat and Repair ο εχθρός δεν κάνει απολύτως τίποτα, οπότε κερδισμένοι βγαίνουμε. Και συνεχίζουμε με τα δικά μας action. 6, 6 και 3. Όχι πολύ καλή ζαριά. Αν βάλουμε το 6 στο Canon και το 3 στο Sponson, μας μένει το 6 στο HAL, το οποίο δεν θα κάνει και τίποτα, θα δείτε τώρα γιατί. Τον Sponson με 3 θα κάνει ένα damage στον αριστερό εχθρό και την Landship, οπότε από 3 στο 2. Το Canon με 6 θα κάνει ένα repair στο HAL, γιατί είναι σε πολύ χαμηλό health. Και μένει το HAL που με 6 κάνει ένα damage σε Infantry, σε Artillery. Εμείς δεν έχουμε τίποτα. Έχουμε βασικά στην πίσω μεριά, αλλά νομίζω ότι το Machine Gun έχει να κάνει μόνο με τη front line, οπότε δεν θα κάνω damage αυτή τη στιγμή και θα παίξουν οι εχθροί. Άσο 2 και 6. Το Ball Class με άσο κάνει ένα damage στο Canon για να πάει στο 2. Το Mink με 2 κάνει ένα damage στα Sponson. Και το Badger με 6 κάνει Retreat and Repair. Ευτυχώς πάλι δεν μπορεί να κάνει, οπότε μένει εκεί που είναι. Και παίζουμε. Εξάρια. Λοιπόν, πολύ καλή η περίπτωση αυτή. Φέραμε 3 εξάρια, που σημαίνει ότι μπορούμε πλέον να ενεργοποιήσουμε την ικανότητα του Vandermeulen, του Commander, που τον είχαμε ξεχασμένο εκεί πέρα στο Landship μέσα, το οποίο λέει ότι αν για μια φορά στο παιχνίδι φέρουμε 3 ίδια νούμερα, τότε κάνουμε 3 extra damage σε ένα οποιοδήποτε εχθρικό unit θέλουμε. Δυστυχώς το νούμερο 6 δεν μας βοηθάει πολύ για να κάνουμε πάρα πολύ damage, ωστόσο θα προσπαθήσουμε να το εκμεταλλευτούμε όσο περισσότερο μπορούμε. Καταρχάς τα Sponson με 6 θα πάρουν ένα health για να ανεβούν στο μέγιστο. Το Canon με 6 θα πάρει συν 2 για να ανέβει και αυτό στο μέγιστο. Και το HAL με 6 πρέπει να κάνει επίθεση όπως και πριν σε Infantry Artillery, εμείς δεν έχουμε κανένα. Και τώρα θα κάνουμε και τα 3 damage από την κάρτα του διοικητή, το βλέπετε εδώ πέρα. Τα 3 damage θα επιλέξουμε να τα κάνουμε στο Mink Class για να πάει από 4 σε 1. Μπας και καταφέρουμε και το νικήσουμε στον επόμενο γύρο. Για να θυμόμαστε ότι έχουμε χρησιμοποιήσει το Commander, θα τον γυρίσω ανάποδα και παίζουν οι εχθροί. Άσος, άσος και 6. Το Boar με άσο χτυπάει το Canon για 1. Το Mink με άσο αλλάζει και πάει προς τα δεξιά. Οπότε να κάνουμε την αλλαγούλα. Και το Badger τέλος με 6 κάνει Retreat and Repair. Οπότε θα έρθει πίσω. Ευτυχώς είναι σε μέγιστη αντοχή, οπότε δεν θα κάνει κάτι και θα έρθουν μπροστά τα Infantry. Εμείς 2, 2 και 4. Δεν ήταν άσχημο η ζαριά μας. Θα βάλουμε το 4 στο HAL και τα διάρκεια στο Canon και στο Sponson. Το HAL με 4 θα πάρει συν 2 για να ανέβει στο μέγιστο. Το Sponson με 2 θα κάνει ένα repair στο Canon για να ανέβει και αυτός στα μέγιστα. Άμα βρούμε το 4, να το.
Και τέλος το Canon με 2 θα κάνει ένα damage σε οποιοδήποτε εχθρό της μπροστινής σειράς. Θα επιλέξουμε το Mink Class Landship για να βγει από το παιχνίδι. Το δεύτερο Landship που κατατροπώνουμε, οπότε θα τραβήξουμε και μία Advantage Card, η οποία είναι το Outmaneuver, που λέει ότι μπορούμε να κάνουμε swap 2 Frontline Enemy Units. Ωραία, το κρατάμε εδώ να το βλέπουμε. Αυτά τα ζάρια φεύγουν γιατί πλέον δεν μετράνε. Και θα εξηγήσουμε τώρα τι γίνεται τώρα που τελείωσε η μία σειρά. Ωραία, σε αυτή την περίπτωση λοιπόν θα πρέπει να επιλέξουμε μία από τις δύο κάρτες που βρίσκεται πίσω και να τη φέρουμε μπροστά. Εμείς επιλέγουμε τυχαία το Badger Class Α και τελειώνουμε το γύρο μας. Οι εχθροί άσο 3 και 3. Το Boar με άσο θα κάνει ένα damage στο Canon. Το Infantry με 3 θα κάνει ένα damage στο Hull και στα Sponson. Τα Infantry μας έχουν κάνει πάρα πολύ ζημιά για κάποιο πολύ περίεργο λόγο. Και τέλος το Badger Α με 3 θα κάνει ένα damage στο Hull. Δεχτήκαμε αρκετή ζημιά σε αυτό το γύρο. Παίζουμε 3, 4 και 5. Τα ζάρια αυτά μας βοηθάνε να χρησιμοποιήσουμε και το Advantage Card. Θα εξηγήσουμε τώρα πώς θα γίνει αυτό. Καταρχάς θα βάλουμε το 4 στο Hull, θα βάλουμε το 3 στο Canon και θα βάλουμε το 5 στο Sponson. Το Advantage Card το χρησιμοποιούμε όποτε θέλουμε στο γύρο μας. Εμείς το χρησιμοποιήσουμε τώρα. Θα κάνουμε swap 2 Frontline Enemy Units. Θα επιλέξουμε το Infantry να αλλάξει με το Badger Class Α. Αυτή βγαίνει εκτός παιχνιδιού γιατί τη χρησιμοποιήσαμε. Και τώρα έχουμε το Hull με 4 παίρνει συν 2 στο health για να ανέβει στη μέγιστο. Το Canon με 3 κάνει ένα damage σε όποιον θέλουμε στην μπροστινή γραμμή. Θα επιλέξουμε το Infantry για να πέσει στα 2. Και τέλος με το πεντάρι τα Sponson θα κάνουν στο δεξί εχθρό, στα Infantry δηλαδή, 2 damage επειδή είναι Infantry. Οπότε φεύγει και από το παιχνίδι και αυτό. Και πλέον οι εχθροί έχουν μείνει 3, που σημαίνει ότι μπαίνουμε στην τελική μάχη όπως λέμε. Η τελική μάχη συμβαίνει όταν είτε ο εχθρός μένει με 3 κάρτες είτε όταν ο παίχτης μένει με 2 και σημαίνει ότι ούτε εμείς ούτε οι εχθροί μπορούν να κάνουν repair για οποιοδήποτε λόγο. Που σημαίνει είναι ουσιαστικά μια μάχη μέχρι θανάτου όποιος αντέξει περισσότερο. Εμείς τελειώσαμε το γύρο μας, πάμε να δούμε τώρα οι εχθροί τι θα κάνουν. Εκτός πλάνου το ένα ζάρι είναι 3, 4 και 6. Τα πράγματα έχουν αρχίσει και ζορίζουν πλέον, είναι όποιος κρατήσει. Λοιπόν, το Boar με 3 κάνει ένα damage στο Hull. Το Badger με 4 κάνει ένα damage στο Canon, το οποίο είναι σε επικίνδυνο σημείο. Και το Badger Beta με 6 κάνει ένα damage στο Hull. Ξεκίνησαν την τελική μάχη πολύ στεναρά, για να δούμε αν θα μπορέσουμε να αμυνθούμε. Με 4, 5 και 6. Πολύ περιορισμένες οι επιλογές μας. Θα βάλουμε το 6 στο Hull και δεν θα το κάνουμε τίποτα γιατί στοχεύει μόνο Infantry Artillery. Και θα βάλουμε το 4 στο Canon και το 5 στα Sponson. Το 6 είπαμε δεν κάνει τίποτα, το παίρνουμε. Έχουμε τα Sponson που με 5 θα κάνουν επίθεση στον δεξί εχθρό και θα πάει στο 4. Και έχουμε και το Canon που με 4 μπορεί να πετύχει οποιονδήποτε θέλουμε. Εμείς θα επιλέξουμε το Boar για να πάει στο 1 και ελπίζουμε ότι στον επόμενο γύρο θα καταστραφεί. Να δούμε πώς θα απαντήσει ο εχθρός. 2, 2 και 3. Το Boar με 2 μας λέει ότι θα ρίξουμε ένα ζάρι λιγότερο στον επόμενο γύρο. Ξεκινήσαμε πάλι τα ίδια. Το Badger Α με 2 αστοχή ευτυχώς. Και το Badger Beta με 3 κάνει retreat and repair, οπότε δεν κάνει τίποτα. Ωραία, δεν μας κάνει καθόλου damage. Ωστόσο εμείς θα ρίξουμε με 2 ζάρια τώρα. 4 και 3 για να δούμε τι θέλουμε να ενεργοποιήσουμε. Δεν θέλει και ιδιαίτερη σκέψη συγκεκριμένη γύρα, γιατί θα κάνουμε το 3 στο Canon και το 4 στο Sponson. Με το 4 στο Sponson θα πετύχουμε τον κεντρικό εχθρό για να πάει από το 5 στο 4. Και με το τριάρι του Canon
Θα ρίξουμε στο board για να το καταστρέψουμε. Άλλο ένα land chip που πέφτει από τα πυρά μας. Και τώρα πλέον ο εχθρός έχει μείνει με 2 κάρτες. Σε αυτή την περίπτωση τοποθετούμε τη μία κάρτα αριστερά και την άλλη δεξιά, που σημαίνει ότι όποια ability μας στοχεύει τον κεντρικό εχθρό δεν κάνει τίποτα ουσιαστικά και οι εχθροί παίζουν μόνο με 2 ζάρια. Οπότε έχουμε πολύ σοβαρό πλεονέκτημα. 2 εξάρια. Το Badger Alpha κάνει retreat and repair, οπότε δεν κάνει τίποτα. Και το Badger Beta κάνει ένα damage στο hull, το οποίο είναι 2 hit point. Να δούμε αν θα προλάβουμε. Άσο και 4. Θα μας βοηθήσει καθόλου. Με 3 ζαριά θα βάλουμε το ένα άσο στο hull, το 4 στο cannon και το άσο στο sponson. Το sponson με άσο δεν κάνει τίποτα. Το hull με άσο δεν θα φάει damage στον επόμενο γύρο, οπότε είμαστε προστατευμένοι. Και το cannon με 4 κάνει ένα damage σε όποιον θέλουμε. Ας επιλέξουμε το α να πάει στα 3 και παίζει ο εχθρός. Άσος και 4. Το Badger Alpha θα κάνει redeploy. Ωραία, μας λέει να κάνουμε redeploy. Παρόλο που δεν υπάρχει μία κάρτα στο κέντρο για να κάνει swap, στην αρχή λέει deploy to center, οπότε παρόλο που δεν είναι ξεκάθαρο, θεωρώ ότι το Badger Alpha θα μετακινηθεί στο κέντρο, οπότε θα έρθει εδώ και το Badger Beta με 4 θα αστοχήσει ευτυχώς και συνεχίζουμε τους κανονιοβιολισμούς. 1, 2, 3, να δούμε. Ωραία, θα βάλουμε το 2 στο hull, το 3 στο sponson και το 1 στο cannon. Θα χρησιμοποιήσουμε το 2 του hull για να αυξήσουμε το τριάρι μας, να το κάνουμε 4, γιατί σαν τριάρι δεν μας βοηθάει καθόλου. Και το 4 του sponson κάνει ένα damage στο κεντρικό εχθρό επειδή είναι land chip, οπότε πάει από 3 στο 2. Και το άσος του cannon θα κάνει ένα damage σε όποιο land chip θέλουμε. Θα επιλέξουμε το κεντρικό, το οποίο πέφτει στο 1, για να δούμε αν θα μας κάνει ζημιά λίγο πριν πεθάνει. Άσος και 6. Με άσο κάνει redeploy στο κέντρο, είναι ίδιο, οπότε το αφήνουμε εκεί που είναι. Και το Badger Beta με 6 κάνει ένα damage στο hull, το οποίο πλέον είναι σε 1 αντοχή. Είναι πολύ κρίσιμα τα πράγματα. Για να δούμε αν θα επιζήσουμε. 2, 5 και 6. Περιορισμένες επιλογές και πάλι. Θα βάλουμε το 2 στο cannon, το 5 στο sponson και το 6 στο land chip. Το sponson με το 5 του θα κάνει επίθεση στον δεξί εχθρό για να πάει στο 3. Το cannon με το διάρρη του θα ρίξει σε όποιο θέλουμε. Θα επιλέξουμε φυσικά το Badger Alpha για να φύγει. Να καταστρέψουμε το δεύτερο land chip. Οπότε το τέταρτο βασικά. Το δεύτερο στο δεύτερο set. Για να επιλέξουμε την advantage card. Τώρα θυμήθηκα ότι επέλεξα μόνο μία κάρτα πριν, ενώ έπρεπε να τραβήξω 2 και να επιλέξω ποια θέλω. Θα το κάνω τώρα, δεν πειράζει. Κατά μου βγήκε έτσι κι αλλιώς. Έχω είτε το smoke screen είτε το chaos. Και θα επιλέξω το chaos, μου φαίνεται τώρα είναι πολύ καλή στιγμή. Η άλλη θα φύγει εκτός παιχνιδιού. Και το εξάρι του hull δεν κάνει τίποτα. Και τώρα θα επιλέξω να χρησιμοποιήσω την κάρτα που μόλις πήρα, που μου λέει ότι ένα οποιοδήποτε unit χάνει ένα γύρο. Οπότε παίζω τώρα και ο εχθρός δεν θα κάνει επίθεση. Θα προστατεύσω έτσι το hull, το οποίο έχει μόνο ένα health, και θα ξαναπαίξω. Άσος 3 και 6, να δούμε αν θα είναι το τελειωτικό χτύπημα. Κάπου εδώ πρέπει να πούμε ότι όταν μένει μόνο μια κάρτα των εχθρών, αυτός μπαίνει στο κέντρο και οποιαδήποτε επίθεσή μου το χτυπάει. Δηλαδή δεν έχει σημασία αν θα σημαδέψω κέντρο δεξιά ή αριστερά. Οπότε αυτό μας βολεύει πάρα πολύ. Θα βάλουμε τον άσο στο hull, θα βάλουμε το 3 στο sponson και το 6 στο cannon. Ο άσος εδώ πέρα μας λέει ότι το hull δεν μπορεί να πάρει ζημιά στον επόμενο γύρο, οπότε είναι προστατευμένο και αυτή τη φορά. Και το 6 δυστυχώς δεν κάνει τίποτα και το 3 στο sponson θα κάνει μια ζημιά. Μπερδεύτηκα, νόμιζα θα κάνα 2 damage, η αλήθεια είναι, δεν πειράζει, το υπολόγισα λάθος. Παίζει τώρα το Badger Class Beta, αυτό το πήραξα κατά λάθος. Με άσο
κάνει ένα damage στο Canon, το οποίο πλέον και αυτό θέλει ένα για να χάσει. Πούντο. Και συνεχίζουμε εμείς. 3, 4 και 5. Θα πρέπει να το καταστρέψουμε τώρα. Αν βάλουμε το 3 εδώ, το 5 εδώ και το 4 εδώ, χρησιμοποιώντας το 3 και το 5 του Canon και του Sponson αντίστοιχα, καταστρέφουμε το Badger Class, το οποίο είναι και ο τελευταίος μας εχθρός, και νικάμε το παιχνίδι. Όπως είδατε, ήταν ένα playthrough το οποίο έφτασε τσίμα, είτε έχανα το HAL είτε το Canon θα έχανα, οπότε ουσιαστικά μπορούσε να νικήσει οποιοσδήποτε. Εν τέλει, αυτό ήταν το Pocket Landship. Αν σας άρεσε, κάντε το back στο Kickstarter, κάντε μας like, κάντε μας subscribe και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο.